Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούριο βίντεο και σήμερα θα σας δείξω ποιες ποδοσφαιρικές φανέλες έχω. Ξεκινάω. Αρχικά έχουμε μία του Παναθηναϊκού, από ό,τι έχετε καταλάβει τι ομάδα είμαι. Μου την είχαν κάνει δώρο για τη γιορτή μου. Παναθηναϊκός εδώ το σήμα και από πίσω να δείξω, περιμένετε να... Λέει πίσω το όνομά μου και έχει το νούμερο 2 γιατί παίζω άμυνα. Ναι, γι' αυτό. Τι μου αρέσει το νούμερο 2, ναι, κάτι τέτοιο, νάτι. Λοιπόν, περιμένετε να την βάλω μία να δείτε πώς θα είμαι. Περιμένετε, μισό λεπτό. Λοιπόν, κάπως έτσι φαίνομαι. Πιστεύω να φαίνομαι καλά σε κάμερα. Έτσι, και εδώ όλα μια χαρά. Λοιπόν, περνάμε στη δεύτερη φανέλα. Μία του Ροναλντίνιο από την Μπάρτσα. Ωραία, βλέπετε εδώ σήμα της Μπάρτσα. Περιμένετε να την βάλω και αυτή. Να δείτε πως είμαι και με αυτή τη φανέλα. Θα πρέπει να φοράω όλες τις φανέλες στη μία πάνω από την άλλη. Πόσο κουραστικό, δεν ξέρω πόσο κουραστικό είναι. Να, με βλέπετε. Να, και βλέπετε εδώ και τη φανέλα της Μπάρσα. Μια χαρά φανέλα. Και πάμε στην επόμενη. Μία του Παναθηναϊκού, Φώτη Ιωαννίδη φανέλα. Λοιπόν, γυρνάω, περιμένετε μισό λεπτό. Ιωαννίδης, νούμερο 7. Περιμένετε, θα βάλω και αυτή. Να, με έτσι είμαι. Ωραία φανέλα. Ναι. Η επόμενη είναι μία αρκετά παλιά φανέλα του... Όχι, θα πάμε σε αυτή πρώτα. Μία του Ανίδη περσινή. Από ό,τι βλέπετε. Να, Φώτης Ανίδης. Ωραία. Και τώρα πάμε να δούμε τώρα και με αυτή πώς θα είναι όταν τη φοράω. Να με δείτε και με αυτή. Να με guys, κάπως έτσι είναι, ωραία φανέλα. Και τελευταία φανέλα αυτή. Πάρα πολύ παλιά, του 1990 όταν έπαιζε ο Σαραβάκος, όσο παλιά. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και αυτή για να τελειώσει το βίντεο. Τελευταία φανέλα. Έχω σκάσει, έχω βάλει τόσες φανέλες πάνω μου. Περιμένετε μισό λεπτό. Λοιπόν, έτσι είμαι και κάπως έτσι τελειώνει το βίντεο. Άμα σας άρεσε βάλτε ένα like και μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο. Bye!